Κάτι μυρίζει. Γυναίκα στη βεράντα. Το κορίτσι του φθινοπόρου με την άνοιξη στα μάτια, της ψυχής στα μονοπάτια, περιδιάβαινε αργά. Αργά! Ορίστε. Σας είδα που ρεμβάζατε και μου ήρθαν στο νου οι ανόητοι στίχοι ενός ποιητή. Πραγματικά ηλίθιος ποιητής. Το γνωρίζετε? Όχι. Τότε πώς λέτε ότι είναι ηλίθιος ο ποιητής? Εσείς τον αποκαλέσατε έτσι, άκουσα τους στίχους και συμφώνησα μαζί σας. Η αλήθεια ότι είναι η στίχη λίγο ανόητη, αλλά οτιδήποτε μπροστά σας μοιάζει ανόητο. Γνωριζόμαστε. Εσείς δεν πρέπει να με γνωρίζετε, αλλά πρέπει να ομολογήσω ότι μου είστε πάρα πολύ γνώριμοι. Γνώριμοι από πού? Ποιος δεν γνωρίζει την άνοιξη και την ομορφιά και ποιος την αποζητά. Ιδιαίτερα όταν αυτός ο άλλος είναι σε ένα μόνιμο φθινόπωρο. Είστε εδώ ένικος του ξενοδοχείου? Η καλή μου τύχη φρόντισε γι' αυτό. Και γιατί δεν το κλείνετε μόνο σας στο δωμάτιο? Μόνος μου το κλείσα, αλλά η καλή μου τύχη φρόντισε να είμαι εδώ αυτό το Σαββατοκύριακο που είστε και εσείς. Ξέρετε, σας παρακολουθώ. Είστε της ασφαλείας? Όχι βέβαια. Τότε γιατί με παρακολουθείτε? Για να ξεκουράζω τα κουρασμένα μου μάτια. Μου την πέφτετε. Μην τη λέτε αυτή τη λέξη. Μα είναι λέξη τώρα αυτή. Δεν είναι δυνατόν κανείς να την πέσει. Να φλερτάρει, θέλω να πω, το όνειρο και την ομορφιά. Απλώς τα κοιτάζει. Πάθαμε τίποτα? Είστε λίγο ρετρό. Θέλω να πω, αυτά που λέτε δεν είναι της εποχής μας. Αλλά και το μελό δεν βλάπτει. Έχει πλάκα. Ναι. Ξέρετε, Δεσποινής, εγώ ανήκω στην εποχή που οι άνθρωποι ερωτευόντουσαν κεραυνοβόλα. Ξέρετε, το συνηθίζουν ακόμα. Ναι, αλλά τώρα είναι λίγο ιστερόβουλοι. Δηλαδή? Ερωτεύονται για να τους ερωτευτούν. Ενώ εσείς γιατί ερωτεύεστε? Ερωτεύομαι χωρίς να περιμένω τίποτα. Άλλωστε, τι να περιμένει ένα ρημάδο φθινόπωρο από μία άνοιξη. Το πολύ άνοιξη να κάτσει δίπλα του και μετά από λίγο να φύγει. Και τώρα τι θα κάνει το φθινόπωρο? Τι θα κάνει? Θα απαγγείλει. Αφού βέβαια πρώτα βάλει τα γυαλάκια του. Α, έχει και πρεσβειοποία το φθινόπωρο. Όχι, με πειράζει. Απλώς τα πεύκα έχω, επεφικίτιδα. Α, τα πεύκα. Ναι. Μία ζακέτα. Ένα. Όχι, αυτό το τιμολόγιο της Ηλίτσας. Έφυγες και πας. Τέλειωσε? Όχι, τώρα αρχίζει, αφού είναι ο τίτλος. Έφυγες και πας. Πας με το καλό. Και να σε καλώ πίσω μη γυρίσεις. Ήσουνα για μένα μια αυγής δροσιά. Ήμουνα για σένα συννεφιά στα χτιά. Δουλειές δεν έχετε? Άντε πήγαινε! Πας! Να γολί. Ήμουνα για σένα συννεφιά στα χτιά. Ναι. Συννεφιά θολή. Ήρθες να τη σβήσεις και έσβησες καλή. Πίσω μη γυρίσεις. Τι ωραία η στίχη. Δική μου. Όχι, και δική σας του Χατζόπουλου είναι. Δεν κατάλαβα. Του Κώστα του Χατζόπουλου. Είναι η προτίμηση της μαμάς μου. Έγραψε αυτός, έγραψα κι εγώ. Πώς μπορεί να γίνει αυτό? Πώς δεν γίνεται? Εμπνεύστηκε αυτός και μετά από λίγο εμπνεύστηκα κι εγώ. Αυτό δεν το έχω ξανακούσει ποτέ μου. Βέβαια, τα μεγάλα πνεύματα συναντώνται. De temps en temps. Όπα, και το γαλλικό. Βέβαια και το γαλλικό. Λοιπόν, τι λέγαμε? Τίποτα δεν λέγαμε. Ωραία, ας πούμε τώρα. Θα μείνετε μέρες εδώ? Την Κυριακή το βράδυ θα φύγω. Σήμερα μάλιστα έρχεται και η μαμά μου. Παρόλο το σεβασμό που θα πρέπει να έχω στη μαμά, πρέπει να ομολογήσω ότι. Δεν μου αρέσει καθόλου αυτή η ιδέα. Ποια ιδέα? Του ερχομού της μαμάς. Τι θα συνέβη αν δεν ερχόταν η μαμά δηλαδή? Ναι, αν δεν ερχόταν η μαμά θα τολμούσα να σας προτείνω να πάμε μια βόλτα στο δάσος. Αλλά όχι, στο δάσος θα ήταν πάρα πολύ επικίνδυνο. Σας πειράζει η επευκήτηδα από τα πεύκα? Όχι, δεν είναι η επευκήτηδα από τα πεύκα, αλλά το πάθος μου και η φλόγα μου θα μπορούσαν να ανάψουν μια πυρκαγιά. Καλύτερα να πηγαίναμε μια βόλτα στην ακρογιαλιά. Δεν νομίζω ότι η παρουσία της μαμάς μου θα ήταν εμπόδιο για μια βόλτα. Δηλαδή να τολμήσω? Τολμήστε. Αλλά όχι τώρα. Και θα δεχτείτε? Θα δούμε. Θα δούμε! Θα δούμε. Καλά. Ας δούμε λοιπόν. Τι ψηλά είμαστε. Έχετε και οι λίγους. Όχι. Φαντάζομαι. Παλιόπαιδο! Το παλιόπαιδο! Τι συμβαίνει? Τίποτα, η φαντασία μου τα φταίει. Δώκανε, άρχισες τις μαλακίες, ακόμα δεν ήρθες. Ανταγωνιστές, Υπάρχει τεράστιος ανταγωνισμός αυτές τις μέρες, τεράστιος.